Αγαπητοί συνδημότες, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση και σας ευχαριστούμε που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Θα προσπαθήσουμε να τα πάρουμε τα πράγματα, δηλαδή από την αρχή, τι έχει γίνει από την αρχή της χρονιάς του 2024 μέχρι και σήμερα, να σας ενημερώσουμε για το ζήτημα του νερού και για όσα έχουν συμβεί στο Δήμο μας γύρω από αυτό το εξαιρετικά σημαντικό ζήτημα. Αρχικά πρέπει να πούμε, όπως είπαν και οι προηγούμενοι ομιλητές, ότι το ζήτημα του νερού δεν αφορά μόνο τον Δήμο μας, αλλά ολόκληρη τη χώρα, και γι' αυτό τέτοιες εκδηλώσεις γίνονται σαν τη σημερινή, γίνονται σε πολλά μέρη της Ελλάδας. Στο δικό μας το Δήμο τώρα, το ιδιαίτερο πρόβλημα είναι η ποιότητα του νερού ίδρευσης που παρέχεται σε δύο χωριά, τη Νέα Τρίγλια και τα Νέα Πλάγια, όπως ήδη γνωρίζετε. Μέχρι τις αρχές του 2024 όλοι θεωρούσαμε ότι το νερό ίδρευσης ήταν κατάλληλο για ανθρώπινη κατανάλωση, ακόμη κι αν δεν ήταν ευχάριστο στη γεύση για κάποιους. Δεν περνούσε όμως από το μυαλό κανενός ότι είναι επικίνδυνο για την ανθρώπινη υγεία λόγω ύπαρξης αρσενικού σε περιεκτικότητες πάνω από τα επιτρεπτά όρια. Συγκεκριμένα, ύστερα από πρωτοβουλία της Λαϊκής Συσπήρωσης, ζητήθηκαν οι χημικές αναλύσεις ποιότητας νερού για τη Νέα Τρίγλια από τον τοπικό μας σύμβουλο κύριο Δημήτρη Μαμελετζή, οι οποίες ήρθαν στα χέρια μας στις 6 Φεβρουαρίου το 2024. Οι αναλύσεις αυτές έδειχναν ξεκάθαρη υπέρβαση του ορίου για το αρσενικό κατά 40%. Ενώ ταυτόχρονα οι ίδιες αυτές τις αναλύσεις που πήραμε στα χέρια μας διαβεβαίωναν με την υπογραφή του Δημάρχου κυρίου Καρά και του υπεύθυνου Διεύθυνσης Ποιότητας Ζωής κυρίου Σταματίου ότι το νερό είναι κατάλληλο για την ανθρώπινη κατανάλωση και καλύπτει μάλιστα και τις αυστηρές προδιαγραφές του νόμου. Δηλαδή, το ένα έγγραφο διαψεύδει το άλλο. Η κινητοποίησή μας ήταν άμεση. Αρχικά, προσπαθήσαμε να ενημερώσουμε επίσημα το τοπικό συμβούλιο της Νέας Τρίγλιας, ζητώντας από τον πρόεδρο του χωριού, κύριο Δημήτρη Λάμπρου, να συζητηθεί εκτάκτως το θέμα που είχε προκύψει με το νερό. Φυσικά συναντήσαμε μεγάλη αντίδραση, ιδιαίτερα ο τοπικός σύμβουλος εδώ, ο κύριος Μαμελετζής, αρνήθηκε να θέσει το θέμα του νερού, υποστηρίζοντας ότι το νερό είναι μια χαρά και ότι ο ίδιος το πίνει και με μεγάλη ευχαρίστηση. Δεν ξέρω φυσικά αν συνεχίζουν να το πίνουν τώρα, αγνοώντας μάλιστα και τα επίσημα στοιχεία που κατέθεσαμε του Δήμου. Έτσι λοιπόν χάθηκε πολύτιμος χρόνος στο ζήτημα της ενημέρωσης. Γιατί έπρεπε να περιμένουμε το επόμενο τοπικό συμβούλιο, στο οποίο μπήκε αναγκαστικά το θέμα, αφού το απέτησαν 3 από τους 4 τοπικούς συμβούλους της Νέας Τρίγλιας και έτσι παρά τη θέληση του Προέδρου το θέμα συζητήθηκε στη Νέα Τρίγλια στις 28 Φεβρουαρίου το 2024. Ξεκίνησαν δηλαδή να γνωρίζουν 28 Φεβρουαρίου εδώ στη Νέα Τρίγλια ότι υπάρχει πρόβλημα και έλαβε φυσικά ομόφωνη έγκριση. Εδώ πρέπει να γίνει ξεκάθαρο ότι ο Δήμος, όπως σας είπα πριν, γνωρίζει για αυτές τις υπερβάσεις από τότε. Το αφήγημα δηλαδή που διακινεί η διοίκηση του Δήμου και τα διάφορα παπαγαλάκια της, ότι δηλαδή οι υπερβάσεις έγιναν κατά τους καλοκαιρινούς μήνες λόγω υπεράγκλησης και ανοβρίας και ότι μάλιστα το αντιλήφθηκαν αμέσως και έσπευσαν να το διορθώσουν, είναι απλώς ψέματα. Και είναι ψέματα για να αποποιηθούν τις τεράστιες ευθύνες τους. Μάλιστα, όπως θα δούμε και παρακάτω, είναι ακόμη χειρότερα τα πράγματα. Γιατί αποδεικνύεται, σύμφωνα μάλιστα με τα στοιχεία που έχουμε από τον Δήμο, τις αναλύσεις που πήραμε από τον Δήμο. Το πρόβλημα δεν ξεκινάει το 2024, αλλά ξεκινάει από την αρχή του 2023.
τουλάχιστον με τα επίσημα έγγραφα που έχουμε εμείς. Δεν γνωρίζουμε αν γινόταν νωρίτερα. Συνέχεια λοιπόν, δημοτικοί σύμβουλοι που είμαστε από τη Λαϊκή Συσπήρωση στο Δήμο μας, εγώ και η κυρία Μαρία Παπαλάκα, σε ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας στις αρχές Μαρτίου, θέτουμε το ζήτημα του νερού άμεσα πλέον στον ίδιο το Δήμαρχο, καταθέτοντας μάλιστα και πρόταση για την δημιουργία ψηφιακής πλατφόρμας, στην οποία θα αναρτούνται όλες οι αναλύσεις ίδρευσης, ώστε να γνωρίζουν οι δημότες ανά πάσα ώρα και στιγμή ποια είναι η ποιότητα του νερού που πίνουν. Ο κύριος Δήμαρχος, παρόλο που παραδέχεται ότι δεν γνώριζε το θέμα όπως θα όφιλε, ένα τόσο σοβαρό ζήτημα το οποίο αφορά τη δημόσια υγεία, δεν ενημερώνει τους δημότες, ενώ έχει δεσμευτεί εκείνη την ημέρα στο Δημοτικό Συμβούλιο ότι θα βγάλει άμεσα ανακοίνωση. Μάλιστα, δεσμεύτηκε και σε μένα τον ίδιο την επόμενη μέρα που με κάλεσε στο γραφείο του, παρουσία του κυρίου Αντιδημάρχου και του υπεύθυνου ποιότητας ζωής κυρίου Σταματίου, ότι σε επόμενες μετρήσεις θα βγάλουμε άμεσα ανακοίνωση αν είναι πάνω από τα όρια του αρσενικού. Απλά αρκείται να δώσει κάποιες υποσχέσεις για την διόρθωση του προβλήματος. Ο καιρός λοιπόν περνάει, από την πλευρά μας βλέπουμε ότι το πρόβλημα δεν φαίνεται να διορθώνεται, ενώ εμείς προσπαθούμε να συλλέξουμε και άλλα στοιχεία για το νερό, κάνοντας ακόμη και μια επίσκεψη στη μονάδα αρσενικού και ζητώντας φυσικά και άλλες μετρήσεις ώστε να καταλάβουμε πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα. Η προσπάθειά μας μπορούμε να πούμε ότι δεν ήταν και τόσο εύκολη υπόθεση, γιατί πολλές φορές σε κάθε αίτημά μας για περαιτέρω μετρήσεις βαρέων μετάλλων συναντάμε είτε τον επεγμό τους από μεριάς υπευθύνων, είτε ο κύριος Αντιδήμαρχος μας δίνει χαρτιά που δεν περιέχουν καθόλου μετρήσεις βαρέων μετάλλων, πότε μας δίνουν μετρήσεις για τα κολοβακτηρίδια της καλλικράτειας. Εδώ μια μικρή παρένθεση να πω ότι εφόσον είδαμε ότι το πρόβλημα της πρώτης μετρήσης που πήραμε στα χέρια μας ήταν στη Νέα Τρίγλια, ζήτησαμε να πάρουμε και τις μετρήσεις που αφορούν γενικά όλο τον Δήμο από το 2023, ώστε να έχουμε μια πλήρη άποψη τι γίνεται και στα υπόλοιπα δημοτικά διαμερίσματα του Δήμου μας. Οπότε φυσικά μας δίνουν τεράστιες ποσότητες άσχετων μετρήσεων σε σχέση με αυτές που ζητούσαμε για τη Νέα Τρίγλια. Οπότε ο κύριος προϊστάμενος της Διεύθυνσης Ποιότητας Ζωής, ο κύριος Σταματίου, μου μιλάει, θα ρίσκει ήμουν στο τσιφλίκι του μπαμπά του. Τι θέλετε πάλι εδώ κύριε, και πολλά άλλα. Εν πάση περιπτώσει, παρόλο αυτά, καταφέρνουμε να συλλέξουμε κάποιες μετρήσεις από τις οποίες προκύπτει ότι από την αρχή του 2023, συγκεκριμένα 17 Πρώτου του 2023, η υπέρβαση περιεκτικότητας του νερού σε αρσενικό είναι 90% πάνω από το κανονικό. Δηλαδή το όριο είναι το 10 μικρογραμμάρια ανά λίτρο και ήταν στο 19. Συνεχίζω. Στις 30 Δεκάτου, που δεν ήταν καλοκαιρινός μήνας, του 23 είναι στο 23 το αρσενικό. Στις 13 Εντεκάτου το 2023 είναι στο 14. Με απλά λόγια δηλαδή, ολόκληρο το 2023 το νερό της Νέας Τρίγλιας είναι ακατάλληλο για ανθρώπινη κατανάλωση και κανείς μας δεν γνωρίζει τίποτα γι' αυτό. Φυσικά μια παρένθεση. Δεν πέσαμε από τα σύννεφα. Το λέω αυτό γιατί εδώ μεγαλώσαμε και εδώ μεγαλώνουμε. Το πρόβλημα της περιοχής μας το γνωρίζουμε από παιδιά. Και αυτό που έχω πει και εγώ δεν είναι κακό και είναι φυσιολογικό κάποια στιγμή η μονάδα αρσενικού, επεξεργασίας αρσενικού να έχει κάποιο πρόβλημα, να έχει κάποια δυσλειτουργία ή να έχει κάποια βλάβη. Κακό δεν είναι αυτό. Κακό και ανήθικο είναι να ξέρεις ότι από το 2023 φαρμακώνεις 2 ολόκληρα χωριά και σφυρίζεις αδιάφορα. Το κρατάς κρυφό. Και μάλιστα από ό,τι ακούω και τώρα τελευταία,
άρχισαν όλοι τους μαζί την καραμέλα ότι δήθεν σκέφτονται τους αγρότες και τη δυσφήμιση, λέει, του τόπου. Γνωρίζουν πολύ καλά τι κάνουν. Προσπαθούν φυσικά να κρύψουν την ανικανότητά τους πίσω από εκφοβισμούς και απειλές. Δηλαδή να στρέψουν ακόμα και τους δημότες τον έναν απέναντι στον άλλον. Μήπως και προέκυψε από κάπου ότι περνάει συντροφική αλυσίδα το αρσενικό. Σκέφτηκαν τώρα τελευταία τους αγρότες. Τους αγρότες έπρεπε να τους σκεφτούν πριν λίγο καιρό, όταν υπέγραφαν όλοι μαζί παρέα τις αυξήσεις στα τιμολόγια της άρδευσης, για να βάλουν ακόμη περισσότερο βαθιά το χέρι στη τσέπη από το εισόδημά τους. Και όσον αφορά φυσικά και τη δυσφήμιση του τόπου, μα η μόνη δυσφήμιση για τον τόπο μας είναι οι ίδιοι τους, που είναι ανίκανοι να διαχειριστούν ένα τέτοιο σοβαρό ζήτημα και έχει 2 ολόκληρα χρόνια θα μακώνουν 2 χωριά. Η λαϊκή συσπήρωση, βέβαια, μόλις πήρε στα χέρια της τα στοιχεία αυτά, δημοσιοποίησε με όποιο τρόπο μπορούσε, ώστε να ενημερωθεί ο κόσμος και να αποφύγει τη χρήση νερού, κυρίως να πούν και οι μαθητές, ειδικά τα μικρά παιδιά, στα δημοτικά και στα νήπια. Επίσης, μετέπειτα, θεωρήσαμε σωστό, από τη στιγμή που συνεχίζει η Δημοτική Αρχή από τον Μάρτιο, να μην βγάζει κάποια ανακοίνωση, παρόλο που οι μετρήσεις δείχναν ότι το αρσενικό είναι πάνω από τα επιτρεπτά όρια, να απευθυνθούμε στην Ελληνική Βουλή με ερώτηση που κατέθεσαν οι βουλευτές του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, ο κύριος Γιάννης Δελής και ο κύριος Λεωνίδας Στολτίδης, στις 27 Ιουλίου. Και όπως είπε πριν και ο Δημήτρης, παραμονή της Αγίας Παρασκευής. Και ενώ εμείς καταθέτουμε στη Βουλή το θέμα καταλληλότητας του νερού, το μεγάφωνο του Δήμου σκορπάει απειλές για το κόψιμο του νερού και αφαίρεση υδρομέτρων σε όποιον χρωστάει πάνω από 500 ευρώ. Αυτό φυσικά φρόντισαν να το αφήσουν έτσι στο φλού, γιατί δεν το δημοσίευσαν καν ούτε στην επίσημη ιστοσελίδα του Δήμου. Και εδώ ανοίγει φυσικά και η κουβέντα για το αν θέλουμε το νερό να είναι κοινωνικό αγαθό, που δεν πρέπει να το στερείται κανένας, ή αν είναι εμπόρευμα από το οποίο βγάζουν κέρδη οι διαχειριστές τους. Και σαν να μην έφταναν λοιπόν όλα αυτά, στις 31 Αυγούστου το Δημοτικό Συμβούλιο αποφασίζει αυξήσεις στο νερό ίδρευσης, άρδευσης και στα δημοτικά τέλη κατά 100% επάνω. Οι Δημοτικοί Σύμβουλοι της Λαϊκής Συσπήρωσης Νέας Προποτίδας καταψήφισαν τις εν λόγω αυξήσεις. Τις κατήγγυλαν, τις δημοσιοποίησαν και δημοσιοποίησαν φυσικά όλα τα στοιχεία που αφορούν τις αυξήσεις αυτές. Επίσης, στις 10 Σεπτεμβρίου κάναμε προσφυγή κατά αυτής της απόφασης στην αποκεντρωμένη διοίκηση Μακεδονίας. Εδώ πρέπει να πούμε ότι μαζί με εμάς κάνανε και πολλοί ακόμη δημότες προσφυγή κατά αυτής της απόφασης, η οποία, να ξέρετε, απορρίφθηκε. Χωρίς όμως να μας δίνουν και κάποιες σαφές εξηγήσεις στα ερωτήματα που έχουμε θέσει. Η επόμενη κίνησή μας, για να γνωρίζετε κιόλας, όπως και από τους δημότες που έχουν κάνει αυτή την προσφυγή, είναι να προσφύγουμε στο άρθρο 152 για την ακύρωση αυτής της απόφασης. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί συνδημότες, ερχόμαστε στις 9 Οκτώβρη, όπου η διοίκηση του Δήμου ανακοινώνει την ακαταλληλότητα του νερού για τη νέα Τρίγλια και τα νέα πλάγια, αραδιάζοντας ένα σωρό ψέματα για να καλύψει τις ευθύνες της. Ότι τάχα το πρόβλημα προέκυψε τώρα το καλοκαίρι. Έτσι δήλωναν και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης μέχρι προχθές. Εδώ η τοπική μας, η δημοτική μας σύμβουλη, την Τρίγλια. Λόγω της υπεράτλησης
και ανομβρίας και ότι αντιλήφθηκαν αμέσως το πρόβλημα και πήραν και μέτρα. Φυσικά και το πρόβλημα δεν προέκυψε τώρα. Το γνωρίζουν πολύ καλά εδώ και πολλούς μήνες. Φυσικά και δεν πήραν μέτρα την ώρα που έπρεπε. Έπρεπε φυσικά να γίνουν συνεχείς επερωτήσεις από τους βουλευτές του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος στη Βουλή και συνεχείς πιέσεις με επερωτήσεις από τον κύριο Δελή στους αρμόδιους υπουργούς, να παρέμβει μετά και η υγειονομική υπηρεσία εδώ στη Νέα Τρίγλια και να τους πιάσει με τη γύρα στην πλάτη και να τους αναγκάσει να βγάλουν ανακοίνωση. Γιατί ξέρετε, η υγειονομική υπηρεσία έστειλε τα δείγματα όπως μας είπε ο κύριος Δήμαρχος στην Αθήνα και είχαν διαφορά με τις μετρήσεις που κάνανε εδώ στο ΚΕΠΑΜΑΚ. Ήταν περισσότερες, ήταν μεγαλύτερο η περιεκτικότητα αρσενικού στο νερό από αυτές που έκανε η υγειονομική υπηρεσία, από αυτές που κάνανε οι ίδιοι τους. Αλλά και τώρα τα μέτρα που πήραν και αυτά είναι μισά. Όπως και η ενημέρωση του κοινού, η οποία είναι μια σύσταση για αποφυγή κατανάλωσης και όχι απαγόρευση. Επίσης και η μεταφορά του νερού με υδροφόρες στην Τρίγλια μάλλον και δεν έχει αποδώσει τα αναμενόμενα αποτελέσματα, γιατί και μετρήσεις που έχουν ξαναγίνει τώρα δείχνουν ότι το νερό δεν είναι πόσιμο. Άρα μπαίνει και το ερώτημα, γιατί γίνεται και αυτή η μεταφορά του νερού, η οποία θα μας κοστίσει μάλιστα και πολύ ακριβά. Τώρα, όσον αφορά την επέκταση μονάδας απομάκρυσης αρσενικού και τη λειτουργία της, βρισκόμαστε σε αναμονή. Προς το παρόν, ζήτω τα εμφιαλωμένα. Και επειδή τώρα θα προσπαθήσω να το θέσω λίγο έτσι, όσο καλύτερα μπορώ, λίγο μαζεμένο, δεν γίνεται να μας πουλάς κοπριές και να στα πληρώνουμε λουκούμια. Στις 30, λίγο πριν λίγες μέρες, καταθέσαμε πρόταση στην ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας, ώστε να μην πληρώσουν τουλάχιστον οι κάτοικοι της Νέας Τρίγλιας και των νέων πλαγίων το νερό με τιμολόγιο ίδρευσης. Και ξέρετε τι απάντηση πήραμε? Μία απάντηση φυσικά που ξεπερνάει και τα όρια της χυδαιότητας. Επιλέξει ο κύριος Δήμαρχος, μας είπε θα το πληρώσουν κανονικά. Δηλαδή, και νερό ακατάλληλο θα σας δίνουμε και θα το πληρώνετε κανονικά και θα διπλασιάσουμε την τιμή του. Είπε βέβαια ότι αυτά τα τέλη είναι ανταποδοτικά και από τη στιγμή τώρα που θα συνεχίσει να κάνει κάποια έργα και για την επέκταση και αναβάθμιση της μονάδας αρσενικού και κάποια άλλα έργα, δεν θα μπορέσει να κάνει αυτές τις μειώσεις. Μα εμείς δεν μιλήσαμε το τι θα κάνει. Μιλούσαμε για τα χαΐρια τους από το 2023. Μέχρι και τώρα τι θα κάνει να αποζημιωθούν οι δημότες από αυτά τα δύο χωριά. Είναι πραγματικά εξοργιστική συμπεριφορά της διοίκησης του Δήμου που αντιλαμβάνεται τον εαυτό της ως ιδιοκτήτη μιας επιχείρησης που πουλάει το νερό σαν να ήταν εμπόρευμα και αντιμετωπίζει τους δημότες ως πελάτης, ετοιμάζοντας φυσικά το έδαφος για το επόμενο βήμα της παραχώρησης του νερού σε ιδιωτικές επιχειρήσεις, όπως άλλωστε σχεδιάζει και η κυβέρνηση. Αυτό λοιπόν, κατά τη γνώμη μας, είναι η σημερινή διοίκηση του Δήμου. Το μακρύ χέρι της κυβέρνησης. Η Λαϊκή Συσπήρωση, για να κλείνουμε, είναι εδώ για να αναδείξει τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι δημότες και να βοηθήσει στο ζήτημα και για τη λύση τους. Στο ζήτημα λοιπόν του νερού δεν θα σταματήσουμε να πιέζουμε. Έχουμε και εμείς όλα τα έγγραφα, τα κρατάμε, περιμένουμε τις εξελίξεις και βλέπουμε και παρεμβαίνουμε άμεσα. Δεν θα σταματήσουμε λοιπόν μέχρι να τρέξει καθαρό νερό από τις βρύσες μας ξανά. Όλοι μαζί, αυτό πρέπει να το καταλάβουμε, όλοι μαζί μπορούμε να διεκδικήσουμε, όπως διεκδίκησαν να πούμε πριν λίγο διάστημα και οι γονείς στους παιδικούς σταθμούς που κέρδισαν μια μάχη
αναγκάζοντας τη Δημοτική Αρχή να πάρει πίσω τις αυξήσεις που έφερε στους παιδικούς σταθμούς. Είναι και αυτό που λέγαμε και προεκλογικά, για την ανάγκη να υπάρξει ένα δυνατό λαϊκό κίνημα απέναντι στην αντιλαϊκή πολιτική που εκφράζεται πιστά από τη Δημοτική Αρχή του τόπου μας. Επαρκές, καθαρό, φθηνό νερό για όλους μας. Δεν θα αφήσουμε να περάσει στα χέρια των ιδιωτών. Το νερό είναι κοινωνικό αγαθό, δεν είναι εμπόρευμα. Σας ευχαριστώ πολύ.